Εσά να σε εγχείρησα χωρίς νάρκωση. Δεν κατάλαβα γιατί αυτή η ανάκριση τρίτου βαθμού. Αντίβρε να χαίρεστε που ήρθαμε στο σπίτι μας για σας, για να μην στενοχωριέστε μόνο και μόνο. Γιατί νοιαζόμαστε για σας. Και εγώ ήμουν δίπλα της και έπρεπε να τη σώσω. Εγώ. Ποιος άλλος θα έλεγε τη Μαργαριτούλα. Εσύ δεν είσαι αυτός που λέει ότι ένας κομμουνιστής είναι πάνω απ' όλα άνθρωπος. Δεν βρίσκεις εσύ την αλληλεγγύη αυτή την βοηθούσα, Ναι, Αντωνία μου, έχεις δίκιο. Σε ευχαριστώ, Αντωνία, για όλα, για όσα έκανες για μας. Είσαι μια πραγματικά εξαιρετική γυναίκα. Ναι, είναι άφκαστη. Μπράβο της. Πω, τι υπέροχη κοιλιά. Ρε εσύ, ονειρεύομαι ή κουνιέται κιόλας. Κουνιέται. Ναι. Συγγνώμη, Αντωνία, μπορώ να πιάσω λίγο κι εγώ. Όχι. Εσύ δεν έχεις να πιάσεις απολύτως τίποτα. Γιατί το παιδί είναι δικό μου. Πράγματι, τώρα είμαστε συγγενείς. Άμα πια, όλο Αντωνία, εμένα δεν με σκέφτεται κανείς.